Καλησπέρα στους φίλους, τους παλιούς και τους καινούργιους, να το πούμε. Ναι, όλοι. Λογικά μας έχετε ξαναδεί, αλλά και κάποιοι όλοι όχι. Κάποιοι μας έχετε φάει στη μάπα, ναι. Κάποιοι θα μας φάτε από εδώ και πέρα. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσουμε το καινούργιο κανάλι, το οποίο ονομάζεται Console Hunters και θα είναι αφιερωμένο αποκλειστικά σε κονσόλες, video games και όλη την εικονική φάση, δηλαδή το E-Hunters που γνωρίζατε ήδη πριν εστιαζόταν σε χειροπιαστό παιχνίδι. Παιχνιδάκια. Σε φιγούρες, συλλογές που δείχναμε, μαγαζιά το ένα το άλλο, συλλέκτες. Τώρα θα εστιαστούμε αποκλειστικά στο εικονικό. Video games, μια πολύ καλή πλέον ασχολία του περισσότερου μεγάλη αγάπη στο πλανήτη, ναι. Μεγάλη αγάπη έχουμε εμείς προσωπικά από πολύ μικρή, από μικρή ηλικία. Δηλαδή μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου ότι πέρα από παιχνίδια που έπαιξα μικρός, υπήρξε μεγάλη τάση και αγάπη στο βιντεοπαιχνίδι, γιατί ήταν κάτι το φανταστικό, ήταν κάτι το πρωτοποριακό, το επαναστατικό. Και στην ουσία, ναι, και στην ουσία το βιντεοπαιχνίδι έφαγε το παιχνίδι, το νίκησε στην ουσία, έτσι. Ακριβώς, και απλά εμείς αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε αυτό το κανάλι και να δώσουμε την εμπειρία μας ή τις γνώσεις που έχουμε. Με μια παρένθεση όμως, δεν το παίζουμε ούτε ότι ξέρουμε τα πάντα, γιατί κάποιοι μπορεί να μας κατηγορήσουν. Κανείς δεν ξέρει τα πάντα, μαθαίνουμε. Σκοπός είναι μέσω της εκπομπής και εμείς να μάθουμε και εσείς και όλοι μαζί να μάθουμε κάτι παραπάνω, να μοιραστούμε γνώσεις και να αρχίσουμε να το αναλύουμε λίγο παραπάνω. Αυτό, απλά θέλω να πω δηλαδή ότι είμαστε σε μια ηλικία, δηλαδή 35άριδες, όπου ζήσαμε την είσοδο του video game πρακτικά στην καλύτερη φάση, δηλαδή τέλη δεκαετίας 80, αρχές 90, με την Nintendo και τη Sega να εισβάλλουν με πολύ τσαμπουκά στα σπίτια μας, χωρίς να αμελούμε όμως το παιχνίδι στην Αλάνα, το παιχνίδι... Αυτό ακριβώς. G.I. Joe Transformers, τα είχαμε όλα. Όλα. Αυτό και είχαμε και την επιλογή. Η νέα γενιά, ας πούμε... Έχει 2-3 μηχανήματα. Αυτό ξεκινάει και ξεκίνησε με... Ναι. Τι να παίξω, βιντεοπαιχνίδι θα παίξεις. Που θα παίξουμε PS4 τώρα, Xbox One, αντί ένα Switch, έτσι να έχουμε να λέμε. Mm. Εμείς έχουμε φάει με το κουτάλι, ζήσαμε όλες τις γενιές σχεδόν. Δηλαδή, πρακτικά, και συνεχίζουμε. Και συνεχίζουμε. Ζήσαμε από Atari γενιά, όλα της Nintendo, όλα της Sega. Ξεκινήσαμε, βιώσαμε την Sony στην αρχή τη, στο 95-96, ζήσαμε το Xbox. Ναι. Και μέχρι τώρα. Ναι, έτσι. Ναι. Οπότε έχουμε να σας πούμε πολύ πράγμα, πολλή ιστορία. Αυτό. Έχουμε πολλή κονσόλα, πολλή συλλογή, πολύ παιχνίδι. Θα γουστάρουν όλοι νομίζω. Ναι. Και εμείς πιο πολύ. Σίγουρα βέβαια θα πείτε, okay, υπάρχουν τόσες άλλες εκπομπές. Τι διαφορετικό καινούργιο έχετε εσείς. Εντάξει, στην ουσία μπορεί κάποιες φορές να κάνουμε ίδια πράγματα που ίσως έχετε ξαναδεί αλλού, αλλά αλλιώς θα κάνει ο Γιάννης και ο Νίκος και αλλιώς θα κάνει κάποιος άλλος, έτσι. Ναι, μπορεί να το κάνουμε χειρότερα, μπορεί να το κάνουμε καλύτερα. Το όλο θέμα όμως είναι, όπως έχουμε ασχοληθεί με τα παιχνίδια, τις φιγούρες και τα λοιπά, είναι ότι θα εστιαστούμε στο συναίσθημα, δηλαδή στις αναμνήσεις, το τι μας γεννάει το κάθε τι. Δηλαδή, π.χ. υπάρχουν βιντεάκια που τα πράγματα, το τι με χαλάει εμένα να βλέπω εκπομπές στο ίντερνετ που ασχολούνται με βιντεοπαιχνίδια, και συνήθως το κακό είναι ότι είναι εστιασμένοι όλοι στο unboxing. Είναι νέα μόδα αυτό. Τι βλακεία, έλεος δηλαδή. Είναι μόδα, ναι. Εντάξει, εμείς δεν θα πάμε με τη μόδα. Ναι, εννοείται ότι όλους μας ενθουσίαζε όταν θα πηγαίναμε στο κατάστημα και θα βλέπαμε ένα παιχνίδι στο ράφι και το εξώφυλλο και όλη η εντύπωση, το «Ω, κάτι καινούριο, τι είναι αυτό το φανταστικό που βλέπω», η αγωνία, η, πώς θα λένε, το μυστήριο που είναι το καινούριο. Αυτό δεν το δείχνουνε. Οι unboxers, ας πούμε, δηλαδή σου δείχνει ξερά το πάρτο εκεί. Εμείς θα προσπαθήσουμε να βγάλουμε μνήμες και συνέστημα μέσα από αυτό. Θα προσπαθήσουμε. Στις παλιές όμως, κονσόλες, γιατί είπαμε θα ασχοληθούμε και με τις καινούργιες. Και στις καινούργιες. Δηλαδή, εγώ ακόμα και σήμερα, εποχή 2018, θα δω ένα καινούργιο βιντεοπαιχνίδι, καινούργιο έτσι, όχι remaster που έχει γίνει η καινούργια γενιά. Όλα remaster του παλιού. Γουστάρουμε το παλιό πάντα. Έτσι. Αλλά όταν είναι κάτι καινούργιο, θα το δω και θα πω, ω, ναι, τι είναι αυτό. Αυτό το μυστήριο. Ισχύει.
Το θέμα είναι ότι εμείς σαν κανάλι, τώρα καινούριο κανάλι, φρέσκο στο χώρο, με την εμπειρία που όμως έχουμε σαν Toy Hunters, που είμαστε οι... να την πω... Πες. Άστο, δεν το λέω. Όχι, πες το. Είμαστε το μοναδικό πρακτικά κανάλι στην Ελλάδα που ασχολήθηκε και με ρετρό και με μη ρετρό και με συλλογές κάθε τύπου. Γιατί... Αναπτύξαμε μια μεγάλη μόδα και της ρετρολαγνίας όμως, αλλά δεν είμαστε όμως εκεί αφοσιωμένοι. Ναι, τα πάντα, γιατί μας αρέσουν τα πάντα. Αυτό. Και δεν είμαστε κολλημένοι. Δηλαδή, ναι, το λατρεύω το Mega Drive. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι δεν λατρεύω και το Xbox One. Έτσι. Γιατί το κάθε ένα έχει τα κατά του, έχει τα άσχημα παιχνίδια, έχει τα εκνευριστικά παιχνίδια, αλλά έχει και τα υπέροχα. Γενικά είναι της μόδας τώρα η ρετροφάση. Εγώ πιστεύω στον κόσμο γενικά την έχει βαρεθεί. Καλό οι αναμνήσεις, καλά όλα αυτά. Αλλά πρέπει να σεβόμαστε και αυτό που μας σερβίρεται τώρα, αλλά να ονειρευόμαστε και το μέλλον. Όλα αυτά είναι αλληλένδετα σε εμάς. Γιατί υπάρχει και εξέλιξη και είναι πρακτική εξέλιξη. Έτσι. Όχι φανταζόμαστε ότι εξελίχθηκε. Αυτό. Εξελίχθηκε όντως. Και τα βιντεοπαιχνίδια εξελίσσονται μόνιμα και συνέχεια. Προς το καλύτερο γενικά. Ας πάρουμε παράδειγμα το Tomb Raider. Έτσι, το παλιό ήταν πρωτοπόρο στην εποχή του. Ήταν το πρώτο που έκανε αυτό που λέμε σήμερα adventure. Άστο, το 95 τώρα, τι μου θύμισες. Ναι. Άστο. Σήμερα όμως τα καινούργια Tomb Raider που είναι reboot φάση, ξεκίνησε από την αρχή την όλη φάση. Είναι, νομίζω ότι έκανε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ξαναέκτησε δηλαδή το adventure πώς πρέπει να είναι. Βέβαια θα μου πεις και το Uncharted πριν το είχε κάνει. Έτσι, αλλά δεν ξέρω, με το Tomb Raider έπαθα ένα σοκ. Είναι όπως ο Νόλαν έκανε την τριλογία του Batman στη δεκαετία 2000. Αυτό, ναι. Αυτό το πράγμα γίνεται και τώρα. Από εκεί και πέρα, σαν κανάλι, θα μας πείτε τι έχετε να μας παρουσιάσετε τώρα κάτι παραπάνω, γιατί να σας παρακολουθούμε, γιατί να σας κάνουμε like, subscribe και χαζομάρες. Δείτε και θα μάθετε. Τι θα πούμε όμως στον κόσμο, κάτι, δεν πρέπει να έχουμε ένα πλάνο, όπως έκανε το Τσίπρας κάποτε, έχω πλάνο. Λοιπόν, το πρώτο είπαμε είναι ότι όπως βλέπετε έχουμε κάποιες κονσόλες στη συλλογή μας, δηλαδή έχουμε πάρα πολλές, είναι ότι στο πλάνο δεν χωράνε όλες, δηλαδή οι πιο καινούργιες είναι όλες από πίσω, κάτι άλλες πιο σπάνιες είναι σε βιτρίνα που τις έχω βγάλει, κάτι CDI, 3DO, κάτι ιστορίες περίεργα, μόνο νέο Geo δεν έχω παιδιά και Virtual Boy, αυτά τα δύο. Θα τα πάρω. Και το πλάνο μας είναι ότι δεν θα εστιαστούμε στο τι έχουμε εμείς. Αυτά. Θα εστιαστούμε και τι έχετε εσείς. Εντάξει, ήταν όπως ήταν και το Toy Hunters αλληλένδετο με τον ακροατή. Δηλαδή, μπορείς εσύ, ναι, εσύ, να μας στείλεις ένα μήνυμα και να μας πεις ότι ξέρεις κάτι, θέλω να σας δείξω τη συλλογή μου και να μοιραστώ μαζί σας τις γνώσεις που πιθανόν δεν έχετε. Έτσι. Γιατί πολύ πιθανόν να μην τις έχουμε, να μην τα ξέρουμε αυτά που ξέρεις εσύ. Ναι, εσύ. Εγώ θα ήθελα στο μυαλό μου 2-3 άτομα που είναι πάνω σε ένα αντικείμενο πραγματικά πολύ δυνατή, δεν θα πω ποιοι είναι. Ελπίζω, τους έχω ήδη πει κάποιες κουβεντούλες, ελπίζω να κάνουμε σύντομα επεισόδιο, επίσκεψη. Οπότε σαν το e-hunters, είδες, με σκηνικά. Σαν console hunters, τι έχουμε να παρουσιάσουμε σε αυτό το κανάλι. Πρώτον, είπαμε, θα αναλύουμε κονσόλες παλιές και νέες, αλλά με μια εμβάθυνση στα τεχνικά χαρακτηριστικά τους, τι προσφέρανε ή τι θα προσφέρουν και συγκρίσεις με τις αντίστοιχες γενιάς. Γιατί ήταν το Dreamcast π.χ. πολύ πρωτοποριακό, τι αλλαγή έφερε το PS2 και βγήκε ο βασιλιάς της γενιάς. Γιατί το Super Nintendo ήταν έτσι, γιατί το Mega Drive έτσι. Δηλαδή θα κάνουμε πιο spec. Και βοήθημα στη συντήρηση της κάθε κονσόλας. Γιατί εγώ να πω τώρα το παράπονό μου. Έβγαλα τις κονσόλες μου ξαφνικά τώρα που κάναμε τη συζήτηση όλη αυτή για τη νέα εκπομπή και κάποια δεν μου παίζανε. Κάποια είχαν κάποια προβλήματα. Ναι. Το Dreamcast μου έκανε συνέχεια reset. Υπήρχαν κάποια προβληματάκια που έπρεπε να αρχίσω να κάνω αναζήτηση για να τα βρω. Οπότε. Αυτό. Όταν θα σας δείξουμε ένα συγκεκριμένο μηχάνημα, θα σας πούμε και το τι να προσέξετε, το τι, άμα το πάρετε μεταχειρισμένο, πώς θα μπορέσετε μόνοι σας να μην πληρώσετε κάποια λεφτά έξω, γιατί κάποια πράγματα είναι πολύ πρακτικά να τα κάνετε και ο ίδιος. Και δεν χρειάζεται να ψάχνεσαι και να λες, όχι και τώρα τι θα κάνει, γιατί όπως οι μηχανικοί στις μηχανές π.χ. και τα αυτοκίνητα, το πηγαίνεις και μπορεί να σε επιστρέψουν πιο ζημιάρικο από ό,τι το έδωσες. Έτσι, υπάρχουν αυτά. Επόμενο κομμάτι που θέλω πολύ να πω επίσης που αυτό πιστεύω θα είναι το πιο, να το πω, γαμάτο future της εκπομπής μας θα είναι, ας πούμε, ότι θα φωνάζω στο χώρο μου
φίλους, fans, όπου θα γουστάρουν να παίξουμε ένα παιχνίδι σε ένα παλιό, σε ένα καινούργιο μηχάνημα και να του βγάλουμε τα μάτια. Δηλαδή να έρθεις εσύ και να παίξουμε Streets of Rage 2 στο Mega Drive. Και να βγει αυτός ο ενθουσιασμός. Και επίσης πολλά παιχνίδια τυχαίνουν να τα έχω και στα δύο μηχανήματα, δηλαδή Mega Drive Super Nintendo. Να κάνουμε ένα συγκριτικό γιατί στο Super Nintendo είναι έτσι, ποιο είναι καλύτερο, στο Mega Drive. Ειδικά στις παλιές κονσόλες υπήρχε μεγάλη διαφορά. Console Wars, μια λέξη. Π.χ. σήμερα βλέπεις στο Xbox One και το PlayStation 4 και είναι ακριβώς οι ίδιοι τίτλοι. Δεν έχει καμιά διαφορά, τίποτα έξτρα. Παλιότερα, βέβαια ίσως συμβεί και σήμερα, αλλά παλιότερα ήταν δεδομένο ότι έχεις διαφορετική κονσόλα, θα έχεις και διαφορετικό, ίδιο παιχνίδι, διαφορετικό. Π.χ. είχες Mortal Kombat στο Super Nintendo και είχες Mortal Kombat στο Mega Drive. Στο ένα είχες αίμα, στο άλλο δεν είχες. Είχες το Aladdin στο Super Nintendo και το Aladdin στο Mega Drive, που παιδιά δεν είχε καμία σχέση. Το Aladdin στο Mega Drive είναι masterpiece. Όπως και σχεδόν ας πούμε τα περισσότερα παιχνίδια της Disney ή της Virgin Interactive που έχουν γίνει συνεργασία, σκοτώνανε στο Mega Drive, πυροβολάγανε. Ενώ Super Nintendo ήταν απαθέστατα. Προσωπικά μπορεί πολλοί να πούνε γιατί υπάρχουν και συμπάθειες και αντιπάθειες στον κόσμο. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι όλα τα παιχνίδια στο Mega Drive βγαίνουν καλύτερα. Αλλά μένει να το δούμε. Αυτά θα τα πούμε όλα στα επόμενα επεισόδια γιατί υπάρχει πολύ ψωμί, υπάρχει πολλή ιστορία και υπάρχει και γενικά μεγάλος ενθουσιασμός πια για αυτά τα μηχανήματα. Το τρίτο μέρος που μπορούμε να πούμε ότι πάλι σαν εκπομπή γουστάρουμε που θα έχουμε είναι να έρθω εγώ στο σπίτι σου και να μου δείξεις τη συλλογή σου όπως κάναμε σαν Toy Hunters, να δείξουμε τι έχεις. Δεν πάει να έχεις δύο μηχανήματα, δεν πάει να έχεις 100, δεν μας νοιάζει. Το θέμα είναι η παρέα, το concept, το θετικό vibe, να έρθουμε και να παίξουμε και σε σένα ένα διπλό. Να παίξουμε δηλαδή ένα Final Fight στο Super Nintendo, να παίξουμε ένα Tekken 3 στο PS1, να παίξουμε Virtual Fighter στο Saturn που κουστάρει ο Γιάννης ή καλύτερα ένα Soul Calibur στο Dreamcast ή Marvel εναντίον Capcom. Και να μοιραστείς μαζί μας τη δικιά σου ανάμνηση, τη δικιά σου εμπειρία. Αυτό, το τι σε τράβηξε στο Game Boy, τι σε τράβηξε στο Sega Saturn. Γιατί ήθελες Game Gear και όχι Game Boy, τόσα πολλά. Γιατί θες PS4 Pro και δεν θες Xbox One X ή και το ανάποδο. Ναι. Είναι τόσα πολλά. Πρακτικά όμως, όχι έχω ακούσει. Γιατί τα έχω ακούσει, τα έχουμε φάει μες στη μάπα. Εντάξει, εμείς θα δώσουμε facts. Γιατί αυτό ακριβώς. Μετράει, γιατί ας πούμε το Mega Drive. Και μας ενδιαφέρει καλύτερα η γνώμη σου, όχι η μόδα, το τι ακούγεται, το τι έχουν περάσει οι εταιρείες, το τι έχουν περάσει τα περιοδικά. Εννοείται και θα. Βέβαια, ένα άλλο ωραίο που μου αρέσει που θα δείξουμε, μια ανάμνηση τώρα στο κομμάτι των αναμνήσεων. Εγώ, ας πούμε, και ο Γιάννης έχουμε πάρα πολλά περιοδικά 90, αρχές 90, με games, με Game Pro, Αλμανάκο που ήταν από τις πρώτες φάσεις, Pixel, User, που μετά ήταν και κονσολο πισάδικο. Θα δείχνουμε και αποσπάσματα από μια εποχή που κάποιοι δεν τα έχουν δει ποτέ οι πιο νεότεροι, κάποιοι θα τα θυμηθούν, γενικά θα γουστάρετε. Και το τελευταίο κομμάτι της εκπομπής που θα μετράει είναι, ας πούμε, για μένα έτσι όπως το έχω σκεφτεί, να ασχοληθώ θεματικά με ένα franchise ή με μια σειρά. Π.χ. Ένα επεισόδιο θα είναι παιχνίδια Batman. Σε ό,τι format τα έχω εγώ, δηλαδή τα έχω σε Super Nintendo, σε Mega Drive, σε Game Gear, σε Xbox One, το ό,τι μπορέσουμε να μαζέψουμε. Αυτό. Θα τα δείξουμε π.χ. σε ένα επεισόδιο όλα τα Batman ό,τι έχουμε, αλλά θα φωνάξουμε και έναν ηλίμονα γνώστη του Batman που μπορεί να τα έχει παίξει ή να μην τα έχει παίξει και να ζητήσουμε τη γνώμη του πώς το βλέπεις αυτό. Πώς βλέπεις τη νέα γενιά, πώς βλέπεις και την παλιά. Και έχει κατακρεουργήσει τον Batman αυτό το παιχνίδι. Είναι καλύτερος. Έχει βάλει κάτι έξτρα που γούσταρες, που δεν το έχεις δει σε κόμις και τα λοιπά και το Video Games κατάφερε να το αποδώσει. Αυτό. Είναι δηλαδή και κάποια franchise που αξίζει να ασχοληθούμε. Π.χ. είναι τα Assassin's Creed. Είναι 10 χρόνια, έχουν βγάλει διαμάντια. Μπορούμε να κάτσουμε δύο επεισόδια να πούμε, να τα πάρουμε με τη σειρά για να πούμε αυτό παίρνει, αυτό έτσι. Και γιατί αλλιώς κάποιοι το βαρέθηκαν και δεν προχώρησαν παρακάτω. Αυτό. Εγώ. Είναι όλα αυτά στο πρόγραμμα και το τελευταίο κομμάτι που θα βγαίνουν για κάποια άλλο concept είναι να παρουσιάζουμε κάποια διαμάντια της συλλογής μας, είτε είναι τίτλοι, είτε είναι κάποιες κονσόλες. Δηλαδή ο Γιάννης ξέρω ότι γουστάει να παρουσιάσει είτε το Panzer Dragoon για το Saturn, είτε το Shenmue για το Dreamcast. Εντάξει, θα το κάνει ο Γιάννης και θα το δείτε και θα προωθείτε. Ναι. Γιατί όποιος δεν έχει παίξει Panzer Dragoon, Panzer Dragoon, Dragoon, Dragoon,
Μεταξύ πάντα τον μπέρδευα, πάντα το έλεγα Dragon και όταν έμαθα για Dragoon είχα ξενερώσει κάπως. Ναι, εντάξει. Ακούγεται πιο ωραίο, αλλά ναι, Dragoon. Και γενικά πιστεύω ότι η νέα εκπομπή θα πυροβολάει σαν το Light Phaser. Γιάννη την έφερα. Δεν έχει όπλο. Εγώ έχω μεγαλύτερα, φίλε. Τι είναι αυτό το Wii. Ναι. Τι, έχει άλλο χαβάλε. Νικάω. Για, έχεις κανένα άλλο που σοβαρό που να μου δείξεις. Ω, παιδιά, έβγαλε Dreamcast. Εντάξει. Τι να βολά τώρα, δηλαδή. Εγώ, κάτσε να φέρω το βαρύ πυροβολικό. Μένασε. Λοιπόν, εδώ έτσι θα έχει πλάκα η όλη φάση. Αυτό είναι ένα πρόμο γενικά πώς σκεφτήκαμε τα πράγματα. Θα είναι μια ωραία εκπομπούλα όπως είπαμε, με παλιά και νέα όμως. Τεκμηριωμένα πράγματα στο τι θα λέμε, θα αφοσιωνόμαστε, θα βγάζουμε στο χαρά. Στο τι είναι ωραίο. Και πιστεύω ότι η ανταπόκριση από το κοινό θα είναι μεγάλη. Δηλαδή και εσείς θα θέλετε να έρθετε να παίξουμε και θα μας φωνάξετε. Και πιστεύω θα φτιαχτεί μια πολύ ωραία παρέα. Console Hunters, αδερφό κανάλι Toy Hunters. Αλλά μείνατε. Είμαι Νίκος. Είμαι ο Γιάννης. Και σύντομα, πολύ σύντομα, το νέο επεισόδιο, το πρώτο επεισόδιο κοντά σας. Να είστε καλά. Όχι retro, δεν θα πούμε keep retro. Όχι, θα πούμε... Keep collecting. Keep collecting. Keep selecting. Why this? Blue.